Είναι δύσκολο να μιλάει κανείς βέβαια για τον Κρισπύρο, αλλά μέσα σε 3 γραμμές θα προσπαθήσω να αποτυπώσω λίγες γραμμές από το βιογραφικό του. Ο Σπύρος ο Γαλετσίδης γεννήθηκε στις 12 Ιουλίου του 1922 στο Κοϊνίκι της Γαράσαρης ή αλλιώς της Νικόπολης του νομού Κερασούντας. Ήδη σήμερα διανύει το 90ο έτος της ηλικίας του. Πατέρας του ήταν ο Λάζαρος Γαλετσίδης από το Κοϊνίκι της Γαράσαρης και μητέρα του η Κυριακή από το Καρεσερένι. Σε πολύ μικρή ηλικία ο Κρισπύρος κινδύνευσε να πνιγεί όταν Τούρκοι στρατιώτες τον έριξαν στη θάλασσα κατά την προσπάθεια των δικών του να διαφύγουν στην Ελλάδα το 1922 με το διωγμό, την δίθεν περιβόητη ανταλλαγή των πληθυσμών. Οικογενειακώς εγκαταστάθηκαν στο Μικροχώρι και νυν πλατανότοπο του νομού Καβάλας. Αποφοίτησε από το δημοτικό και ασχολήθηκε κυρίως με τη γεωργία. Παντρεύτηκε την Μαρία και απέκτησαν 3 παιδιά. Από τον πατέρα του διδάχτηκε και εμπνεύστηκε τη λαϊκή μουσική και χορευτική παράδοση της Γαρέσαρης. Παίζει ζουρνά, σιλιάβλιν, τουλουμπά, το λεγόμενο τουλούμι και το ταούλι. Τον συνοδεύει τα τελευταία χρόνια ο γονός του ο Σπύρος ο Γαλετσίδης, που φέρει και το όνομά του. Όπως συνόδευε και αυτός τον δικό του πατέρα από μικρό παιδί. Είναι γνωστός στο Πανελλήνιο για τη σπουδαία συμμετοχή του στα ετήσια πανελλαδικά φεστιβάλ ποντιακών χωρών, αλλά και στα εκατοντάδες δεκάδες γλέντια, γάμους και χαρές που είχε πρωταγωνιστικό ρόλο. Εγώ προσωπικά τον Κρισπύρο τον γνώρισα περίπου πριν 1 δεκαετία, ίσως και λίγο λιγότερο. Για μένα προσωπικά είναι αληθινός συγγενής και παππούς, δάσκαλος στο χορό και στις μελωδίες του τόπου του, αλλά και ένας θησαυρός ανθρωπιάς, ένα γνήσιο δείγμα αληθινού πόντιου ανδρός. Στο πρόσωπό του σήμερα τιμούμε τόσο τον ίδιο για τη σημαντικότατη προσφορά του στα αλλογραφικά πράγματα της Γαράσαρης, αλλά και όλους εκείνους τους αφανείς και επιφανείς της ευρύτερης περιφέρειας της Νικόπολης. Κρισπύρο, εισέντη πολλά. Ζητούμε πάντοτε τις θερμές σου ευχές, τόσο εγώ όσο και όλη η ομάδα του καλλιτεχνικού χορευτικού όμιλου Πύριχος, που είμαστε εδώ σήμερα για να τιμήσουμε με την παρουσία μας την πολυετή σου προσφορά στα ποντιακά της Γαράσαρης. Ο Βασίλης και λοιπά, ευχαριστώ πάρα πολύ, να είναι γερός και πάντα νέος. Πόντος θα μπει κράτος. Ο Πόντιος δεν κουράζεται και οι πλάτες του δουλεύουν και το σώμα. Αγαπητοί φίλοι, έχω περάσει πάρα πολλά, όπως λέει ο φίλος μας ο Βασίλης. Δεν μετρούνται ούτε μπορούν να τελειώσουν λοιπόν αυτά που πέρασαν μέχρι σήμερα. Δόξα τω Θεώ, είμαι ευγνώμων για σας και όλους και να έχετε όλη την ευχή μου. Δάσκαλοι πάντες. Ευχαριστώ. Πατρίδες.
Oğlan Medine karan kaldı. Oğlan bilmiyor can canan. Yetmiyor can canan. Kendimi çığırdım. Karan yollarına şaşkın yüreğe düz gider, karan düz gider, karan bağlamıyor, şimdi ben bu yollarını karan yollarını şaşkın yüreğe düz gider, karan düz gider. Amenes Padrides, Onemena.
τσιγάρες αρί στα χωριά, παλαβοδί είδανε σε την εγόρθεσα, πως αμυφίτηρε. Δίκη. Εγώ τσίνεμο δεμόν, το προϊσάνου δεμόν, γιαρ, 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 γιαρ. Είναι γιαρ, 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 γιαρ.
Cennet-e çalamamda imdad olmayı Gidip gidip yoktur mu benim payım Hey, hey, hey Ne zaman hepim seni soruyorsun da hey!
Aman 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 içim yaman. Aneta benim evde Irak'ım Boyalıkta başkasına boyadım yeri aslanım yeri. Yeri aslanım yeri. Aldadılar beni